Χρήστο. Γιώργο. Μεγάλη εκπομπή σήμερα. Σήμερα καλοκαιρινή εκπομπή. Πάει ο παλιός ο χρόνος. Κι αν είσαι θάλασσα, εγώ σ' αγκάλιασα. Κι αν είσαι άνεμος, εγώ σε κράτησα. Καινούριο κομμάτι σκηνά. Καινούριο. Θέλω να το ακούσουμε και να σχολιάσουμε τους στίχους. Άνετα. Πάμε. Και εκεί ερχόμαστε μετά σε αυτό που έλεγες εσύ, που είπες κατευθείαν, πήγες στο hot εσύ. Λούζεται η πόλη, στις ιαχτίδες, μα εγώ έχω μείνει στις καταιγίδες. Ο Αύγουστος μπαίνει, μα ο ήλιος δεν βγαίνει. Και ποιο είναι το συμπέρασμα σου, λόγω. Μ' αν έρθει εκείνη, φίλε να ξέρεις, το θαύμα θα γίνει. Στο σύμπαν θα έρθει ξανά η γαλήνη και κάθε λάθος θα διορθωθεί. Εκεί. Ψακάει. Εκεί ήμουνα 3 μήνες. Με Βασιλιάδη διοικητή. Ναι, αγόρι μου. Σε θέλω, σε θέλω. 40 βαθμοί, λιώνει το κορμί. Η λύση είναι μία, πάμε παραλία. 40 βαθμοί, κι εγώ με πολύ. Η λύση είναι μία, πάμε παραλία. Πάμε. Ποιο είναι το επόμενο? Το καλοκαιράκι στην ακρογιαλιά, μέσα στο νεράκι πλέουμε αγκαλιά. Χρήστο, Γιώργο. το καλοκαιράκι. Στην ακρογιαλιά.